Φρέρι. Έτσι όπως το είπατε, δυο λαλούν και τρεις χορεύουν, δεν καταλάβαμε τίποτα. Yeah. Έφυγε το νόημα του τραγουδιού. Λίγο η κριτική επιτροπή με απογοήτευσε. Με απογοήτευσε από την αντιμετώπιση. Ο Κώστας το έχει πάρει λίγο πιο χαβαλέ το πράγμα. Έχει προοπτικές, αλλά θέλει να το δούμε λίγο πιο σοβαρά. Η κριτική επιτροπή μας φάνηκε πικαντική, αλλά καλή. Δυνατή επιτροπή. Πικαντική εννοείς καυτή. Όλος ο κόσμος ξέρει ποιοι είμαστε και εμείς απλώς ήρθαμε να βοηθήσουμε. Άρα αυτά που λέει η Κρητική Επιτροπή, εμένα περνάνε από το ένα αυτή και βγαίνουν από το άλλο. Απλώς με στεναχωρεί κάπως η μη ευγένεια της Επιτροπής, ας το πούμε. Δυνατά με τσαμπουκά συνεχίζουμε όταν έχουμε έτσι σχόλια. Δυναμικά. Πιστεύω θα κάνουμε ακόμα περισσότερα πράγματα από ό,τι στο πρώτο. Στο επόμενο live δεν νομίζω ότι θα προχωρήσουμε. Όχι, όχι. Λίγο τα μικρόφωνά σας για να μιλήσουμε μαζί σας, να μπορέσουμε. Μέχρι να έρθετε εδώ, πάμε εμείς στην κριτική μας επιτροπή. Κυρία Δρούτσα. Διάλεξες ένα πάρα πολύ δύσκολο κομμάτι, βέβαια. Έτσι. Γιατί με κοιτάς και δεν μου μιλάς? Είπα σήμερα να μην μιλάω. Δεν θα μιλάς σήμερα? Όχι. Γιατί, Κωνστακίνο? Διότι την άλλη φορά διάλεξα άλλο τραγούδι, τώρα διάλεξα σκληρό τραγούδι. Δύσκολο. Δεν είπα σκληρό. Δύσκολο. Δύσκολο, δύσκολο. Όντως είναι πολύ δύσκολο. Είπαμε να εκπλήξουμε. Να εκπλήξεις. Έχεις εκπλήξει, γιατί είναι πολύ ωραίο κομμάτι και πολύ σπάνια το τραγουδάμε αυτό το κομμάτι, παρόλο που είναι καταπληκτικό κομμάτι, όντως. Και δυστυχώς ακούγεται σπάνια. Είσαι ηθοποιός και αυτό που πίστευα εγώ είναι ότι θα βάλεις πολύ πιο πολύ συναίσθημα και δεν με ενδιαφέρει η φωνή σου. Τη φωνή σου ήταν πάρα πολύ καλό απάνω. Αλλά σε κάποια σημεία ήθελα εγώ από σένα που μπορείς να το κάνεις να έχεις πιο πολύ συναίσθημα. Μάλιστα. Κωστάκη μου, συμφωνείς με ό,τι άκουσες? Όχι, συμφωνώ. Πιστεύω ότι έβαλα συναίσθημα. Δηλαδή ο κόσμος που με ξέρει, άμα δει αυτό το τραγούδι, όχι συναίσθημα ένα, δέκα. Κι εγώ σας απόλαυσα πάντως. Πάμε στον κύριο Μουρατίδη. Μου άρεσαν τα πάντα. Μου άρεσε η επιλογή του τραγουδιού. Μου άρεσε ο τρόπος που το αντιμετωπίσατε. Ο τρόπος που το τραγουδήσατε. Η σκηνοθεσία του κομματιού. Το στυλ σας. Η σοβαρότητα με την οποία το αντιμετωπίσατε το κομμάτι και το τραγουδήσατε. Μου άρεσαν όλα. Όλα. Τέλεια. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε. Τζέικ. Περίμενα να πει ότι δεν του άρεσε και τώρα νιώθω ότι πρέπει να πάω να κοιταχτώ γιατί έχουμε την ίδια αισθητική. Μ' άρεσε πάρα πολύ εμένα. Δηλαδή, πραγματικά, δεν έφυγα, ταξίδευσα μαζί σας.
δεν μπήκα στην διαδικασία ούτε το λάθος να βρω, ούτε το πώς να σου πω, δηλαδή και με κακεντρέχεια να ήθελα να το κάνω, δεν μπόρεσα να βρω κάτι. Υπέροχα. Τα σχόλια της κριτικής μας επιτροπής, υπέροχα. Αυτά τα κράτα εσείς μαζί σας. Καμιά φορά προσπαθούν οι άνθρωποι να είναι σωστοί απέναντι σε ένα τραγούδι, φωνητικά, και χάνουν το συνέστημα. Αλλά όταν βάζουν συνέστημα, δεν μας νοιάζει άμα γίνει και ένα λαθάκι. Μας παρασύρει το συνέστημα. Ό,τι θα το ακούγαμε αυτό, κύριε Μουρατίδη, από εσάς, ότι δεν μας νοιάζει να γίνει και κανένα λαθάκι. Έχει πυρετό σου, είπα, παιδί μου, τι το ψάχνεις. Ωραία. Αυτά θέλουμε. Χαιρόμαστε. Ένα χειροκρότημα και για την κριτική μας επιτροπή. Στο Green Room, λοιπόν, και εσείς κατευθείαν, να δούμε πώς θα πήγε το ζευγάρι μας. Σε πάρα πολύ λίγο. Σε πάρα πολύ λίγο η βαθμολογία του Κωστάκη και της Όλγας. Μέχρι τότε σας έχω μία έκπληξη. Θα αφιερώσω κάτι στη μικρή Ελένη. Σ' αγαπώ. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Σ' αγαπώ γιατί είσαι ωραία. Σ' αγαπώ γιατί είσαι εσύ. Μπράβο. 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 Να αποδεχτούμε και το ζευγάρι μας. Εντάξει, νομίζω ότι. Συγγνώμη, έχω λίγο πλάτη. Εδώ. Νομίζω ότι ακούσαμε πολύ καλά σχόλια από την κριτική επιτροπή. Κοίταξε, όταν μαγέψαμε τον Μουρατίδη. Σημαίνει ότι. Σημαίνει ότι το έχουμε. Το έχουμε. Πάμε να δούμε τη βαθμολογία σας. Κύριε Μουρατίδη. Όπα! Μεγάλες στιγμές ζούμε. Τζέικ. Αλλά τόσα. 9. Κυρία Δρούτσα. 8. 26 ολόκληρους βαθμούς. Μπράβο, μπράβο. Ποιος να στο λαλούσε για να το πιστέψεις. Μα πέ μου ρε παιδί μου, είχες συνέστημα. Είχε. Τι θέλουν να τους, είχε. Να τους πω την παρουσιά που το δάλει για να έχει. Λοιπόν, εάν θέλετε ο Κωστάκης και η Όλγα να παραμείνουν στο dancing χωρίς την Πασά που το δάλει, μπορείτε να καλέσετε στο 931-021 ή με ένα μήνυμα από το κινητό σας γράφοντας staff 1 και αποστολή στο 5577. Μπράβο σας για άλλη μια φορά. Πριν συνεχίσουμε εμείς με τα υπόλοιπα ζευγάρια, πάμε να δούμε ένα πολύ σύντομο βίντεο για τους ανθρώπους και τις